Γεια σας παιδιά, sorry when you lose εδώ. Και σήμερα πάμε να βγάλουμε ένα βίντεο Clash Royale μαζί με άλλους δύο φίλους μου, τον PvP Baka 21 και τον Τέκνο. Όχι Θεέ μου. Και θα διοργανώσουμε σήμερα ένα μικρό τουρνουά για να δούμε ποιος είναι καλύτερος. Πρώτη μάχη ξεκινάει Jerry George. Μην γελάς τα φασμπινιές. Ο George είναι ο Τέκνο. Τέκνο. Έχει πολύ ωραία όνομα. Friendly battle, ξεκινάμε. Έλα. Από ό,τι έχω ακούσει στα βίντεο μιλάνε αυτή την φτιάχνει. Δεν πειράζει. Ένα tower. Βλέπουμε και ο Τέκνο θα πάει σε ικά. Θα πάει σε ικά ο Τέκνο. Ο Τέκνος συγκινητά, αλλά δεν μπορεί πλέον να συγκαίνει αυτό όταν το κάνει. Γκόλεμ, γκόλεμ. Και με νοιάζει πολύ εμένα. Κάνε κάτσε να τα παίξω άμυνα, δεν προλαβαίνω. OMG. Παίρνει ένα tower! Από Τέκνο. Κυρίες και κύριοι. Από την Nova 1 Gris 4 συνδυάσουμε την μία της Nova Gris. Πάει για το 3-0 το έπαιξε το καλωρί. Τώρα πάει για το 2-1. Το 3-1 3-1. Βλέπουμε εδώ μία προσελκύσα από την αρχή. Και τώρα στην αρχή. Δεν θα μας κερδίσει να πάει κάτι τέτοιο. Θα πάει να βρίσκεται τόσο δύσκολο το πόσο αυτό. Εδώ έχουμε τώρα αντί να παίξει έμεινε να γκολ. Αυτό το τρώνει. Μάλλον μπαρμπάρια στο επιθετικό να πω και τους και αυτό γολί. Τώρα να μιλούμε πόσο παίξει. Όσο πρέπει να σταματήσει στη βελτίωση. Όσο αυτό κάτι, άρα αυτό είναι λίγο δύσκολο. Δεν υπάρχει τρία. Όσο εξής να μπω, δεν είναι πρέπει να έχω. Γίγι. 3-1. 3-1. Η δεύτερη μάχη θα είναι PvP Baka 21 vs Τέκνο. Έλα Τέκνο. Στείλτε. Παρεμπιπτόντας από Τέκνο τον έχουν νικήσει με deck με όλα spells. Βλέποντας τον Τέκνο να ξεκινάει με ένα σκελετό hat. Ξέρω εγώ πως λέγεται. Και το φτάνει με ένα Mega Minion. Elixir Collector. Λες ο George να νικήσει ή ο Τέκνο. Συνεχίζει δυναμικά ο Τέκνο με έναν γκόλεμ. Και ένα ζαπ. Συνεχίζει και ο Σαν δυναμικά με ένα γκόλεμ.
Μόνο που ο Σαν έχει ξεκινήσει να παίζει άμυνα τον γκόλεμ του και δεν τον παρατάει. Ο Τέκνο προσπαθεί να υπερασπιστεί τον γκόλεμ του με διάφορες προσπάθειες. Δεν ξέρω τι είπα τώρα, απλά συνεχίστε εσείς. Oh my god! Σαν, τι σκάρμι ήταν αυτό για μασκετήρ. Ο Σαν δεν έχει φανερώσει μία κάρτα του, ούτε ο Ζόρζ όμως δεν έχει φανερώσει μία κάρτα του. Οι Elite Bards καταφτάνουν στο tower του Σαν. Οι Bards. Τι να ρε. Ο PvP Baka 21 κάνει μια δυναμική επίθεση με γκόλεμ. Έτσι ο Τέκνο φανέρωσε την τελική του κάρτα που ήταν Arrows. Όμως ο Σαν δεν έχει φανερώσει ακόμα την τελευταία του. Ποια θα είναι αυτή άραγε? Ο Τέκνο φανερώνει ότι ξέρει την τελευταία κάρτα του PvP Baka 21. Και ποια είναι άραγε? Lightning! OMG, ποιος το περίμενε? Lightning! Έτσι ο Σαν νικάει 1-0 τον Τέκνο. Και συνεχίζουμε στον τελικό, που είναι PvP Baka 21 vs Jerry MC. Έκανε rage quit το Τέκνο. Έλα πάμε. Έλα, στείλω. Και φτάσαμε στο τελικό, εδώ που κρίνονται όλα. Γιατί τους περνάω και τους 2.000 τρόπια περίπου. Οπότε έχω 5 φορές τις 5. Ψώνιο. Έχω 10 λεπτά. Υποστηρίζουν γέλο άλλο. Ακόμα και να έχω 3 μήνες στην πόλη. Γιατί χρειάζεται συγγνώμη. Αυτό είναι σωστό. Είναι σωστή παρατήρηση. Ναι, μόνο ίσως. No! Ναι, το πιο ωραίο κλόουν των εποχών ήταν αυτό. Ο PvP Baka 21 μέχρι στιγμής νικάει. Και συνεχίζεται η μάχη με το τραγούδι Θεσπαστίτσο. Θεσπαστίτσο. Πιάσε να ταψί για να σου το πίσω. Το game τελειώνει, πρέπει να το γυρίσω.
Λοιπόν, αυτός ήταν ο τελευταίος γύρος. Νικητής στο σημερινό τουρνουά είναι ο PvP Baka 21. Και θέλουμε να μας βγάλει ένα λόγο. Πιστεύω ότι το τουρνουά ήταν πολύ εύκολο, ειδικά η μάχη απέναντι στον Τέκνο. Γιατί ο Τέκνο δεν ξέρει τι του γίνεται. Και πραγματικά ήταν easy, ακόμα και αν είχαν πλεονέκτημα λόγω των deck τους. Τώρα, εντάξει, και στο επόμενο τουρνουά θα νικήσω, το ξέρω. Αυτά από δηλώσεις του Θαν. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα share φυσικά. Και bye bye guys, see ya.